συνήθεια αντίληψη που είναι ο κτηνοτρόφος που λέει εγώ ρηπαίνω, δώστε μου λεφτά να μην ρηπαίνω. Εγώ καίγομαι, δώστε μου λεφτά να μην καίγομαι. Ο τρόπος λοιπόν που γίνεται αυτή η αντιμετώπιση είναι με έναν τρελό εξοπλισμό, σαν δηλαδή αντίστοιχου ύφους και μεγέθους με τον στρατιωτικό εξοπλισμό. Έτσι έχουμε μια υπεροπλία εισαγωγικά σε αεροπλάνα, ελικόπτερα κλπ. Για την καταστολή των πυρκαγιών, αλλά κάθε χρόνο πάσχουμε όλο και περισσότερο στην πρόληψη των πυρκαγιών. Τη σωστή πρόληψη. Αυτό που μαθαίνουμε όλοι οι δασολόγοι, όλου του πλανήτη, οπουδήποτε και αν βρισκόμαστε, είναι ότι η πυρκαγιά σβήνεται με ένα ποτήρι νερό. Φαντάζομαι ότι το έχετε διαβάσει. Ήταν και μια φράση του κ. Ντάφη, του καθηγητή δασολογίας, το οποίο σημαίνει ότι την πυρκαγιά την παρακολουθείς και αν δεν έχεις καταφέρει να τη σβήσεις στο πρώτο τέταρτο μισάωρο και αρχίσει να φυσάει, τη χάνεις. Αυτό ακριβώς, αν θυμάστε, που έγινε στη Βόρεια Εύβοια. Δηλαδή υπήρχε μια στήλη καπνού, η οποία είναι και φωτογραφημένη από ένα χωράφι που πήγαινε ευθεία πάνω, σημαίνοντας ότι δεν φυσούσε καθόλου, την οποία την αγνοούσανε για μέρες. Μέχρι που αυτή έγινε φλόγες 40 μέτρα ύψος. Περίπου το ίδιο έγινε πέρυσι και στην Αλεξανδρούπολη, όπου εκεί αποδείχθηκε, βέβαια δεν περιγράφηκε αυτό μετά, διότι ήταν μια ήττα, ότι τα μέσα πυρόσβεσης δεν αρκούν. Όχι δεν αρκούν γιατί δεν είναι αρκετά. Δεν αρκούν διότι όταν πετάς νερό από ψηλά σε φλόγες που είναι 50-60 μέτρα ύψος, το νερό έχει ήδη εξατμιστεί πριν φτάσει. Φαίνεται και στις λήψεις που βλέπουμε στις ειδήσεις. Και τι συνέβη πέρυσι στην Αλεξανδρούπολη? Για 5-6 μέρες φλεγόταν ο Νότιος Εύρος και είχε μαζευτεί το 90% της δύναμης κατάσβεσης, εννοώ αεροπορικής, στην Αλεξανδρούπολη για να προστατεύσει την πόλη και κάνανε ένα κλειό γύρω από την πόλη, αφήνοντας τη φωτιά να καίει ελεύθερα πιο πέρα. Μετά έπιασε και μια φωτιά κοντά στην Καβιά από κεραυνό αποδεδειγμένα και ενώθηκε με την κάτω φωτιά. Και μετά χάσαμε την μπάλα, κανονικότατα. Αυτά λοιπόν όλα μας δείχνουν ότι το να σβήνουμε φωτιές σε βασικές εκτάσεις δεν είναι θέμα ότι μας λείπουν τα αεροπλάνα. Άλλωστε πέρυσι τα μόνα τελικά που μπορούσαν να κάνουμε κάτι ήταν εκείνα τα ελικόπτερα, τα Ericsson, αν τα έχετε δει, που είναι σαν έντομα, που έχουν μια μακριά προβοσχίδα και έχουν τη δυνατότητα να ανεφοδιάζονται με νερό, πολύ νερό, 10 τόνους νερό, από οπουδήποτε. Και είχαν στήσει έξω από τη Βαδιά μια μεγάλη πετσαμενή που μοιάζει με αυτές τις πισίνες που κάνουμε για τα παιδιά, δηλαδή ένα πλαστικό, το οποίο ήταν πολύ καλό, αρκετά μεγάλο και το είχαν γεμίσει με νερό και το ελικόπτερο μπορούσε από εκεί πέρα να φορτώνει. Αλλά χωρίς πεζοπόρα τμήματα, χωρίς επίγεια κατάσβεση, δεν γίνεται τίποτα. Έτσι λοιπόν, φέτος το Αντινέρο 3 είπε ότι θα κάνει αποκλαδώσεις στα ελληνικά δάση. Όταν διάβασα την ανακοίνωση έλεγε ότι θα αποκλαδωθούν, θα δοθούν 56 εκατομμύρια ευρώ και θα αποκλαδωθούν 58.000 στρέμματα. Έψαχνα να βρω το μηδενικό πουλίτη. Δεν μπορεί 58.000 στρέμματα να κοστίζουν 56 εκατομμύρια, όμως τόσο κάνουν. Δηλαδή 1 εκατομμύριο το 1000 στρέμματα. Αυτή είναι μια τιμή πάρα πολύ παραπάνω από την τιμή που κοστολογεί η δασική υπηρεσία αυτή τη δουλειά. Τώρα, γιατί χρειάζεται αυτή η αποκλάδωση? Πράγματι χρειάζεται, διότι δεν υπάρχει πια βόσκηση στα δάση. Εδώ ερχόμαστε δηλαδή σε αυτό που είπανε και οι προηγούμενοι, ότι έχει διαραγεί ο κοινωνικός ιστός, έχουν ερημωθεί τα περισσότερα χωριά, έχουν λογκώσει που λέμε, δηλαδή έχουν κλείσει τα ανοιχτά τα μέρη, έχουν παρατήσει οι άνθρωποι τα ζωά τους, γιατί πήραν σύνταξη μεγάλωσαν και κανένας άλλος δεν θέλει να το κάνει αυτό. Και όπως λέγανε χαρακτηριστικά και οι άνθρωποι στη Βαδιά που έχουν δουλέψει εκεί από το ΒΒΕ κλπ. Αυτό που έγινε πέρυσι ήταν αυτό που έπρεπε να έχει κάνει ο άνθρωπος σταδιακά, δηλαδή να απομακρύνει την καύσιμη ύλη, που γινόταν με έναν
φυσικό τρόπο, φυσικά ανθρωπογενή τρόπο, δηλαδή με την κλάδευση, με την υλοτομία, με τη βόσκηση, αυτά πλέον δεν υπάρχουν. Και ήρθε η φωτιά και τα έκανε όλα με τη μία από μόνη της. Ενώ θα μπορούσαμε να τα έχουμε κάνει εμείς σταδιακά. Έρχεται λοιπόν τώρα το αντίνερο και μας λέει ότι θα ξοδέψει 58 εκατομμύρια ευρώ για να αποκλαδώσει 56.000 στρέμματα. Ένα τίποτα δηλαδή. Επίσης θα συντηρήσει τους δασικούς δρόμους της δασικής υπηρεσίας, οι οποίοι δασικοί δρόμοι θα έχετε δει πολλοί από τα διάφορα μέρη από όπου προέρχεστε. Έχουν δημιουργηθεί ήδη από τη δεκαετία του 50, του 60, του 70, με τα χέρια πολλές φορές, με πολύ ωραία πετρόχτιστα γεφύρια και περάσματα, και έρχεται τώρα το κράτος να ξεπουλήσει όλο αυτό το πράγμα και να πει δώστε μου λεφτά να το συντηρήσω. Σε κάθε περίπτωση δεν είναι κακό να γίνονται κάποια έργα, αλλά γίνονται με έναν πολύ αποσπασματικό τρόπο και με τερατώδες κόστος. Θα μπορούσαν αυτά τα χρήματα να έχουν διατεθεί με έναν πολύ πιο σόφρονα τρόπο για να έχουμε ένα μακροχρόνιο αποτέλεσμα. Ωστόσο, στην περίπτωσή μας το αποτέλεσμα δεν μετράει. Μια φωτιά που σβήνεται δεν είναι είδηση. Μια φωτιά που δεν σβήνεται είναι είδηση. Αυτό έχουμε δει τα τελευταία χρόνια. Παλιότερα οι φωτιές σβηνόντουσαν και δεν άνοιγαν, δεν γινόντουσαν είδηση. Τώρα λοιπόν σήμερα και μια φωτιά κάπου εκεί στο Στράφη, δεν κάνω λάθος, κάπου στην Αττική, σε πορτολιβαδική έκταση, και με συγχωρείτε για την έκφραση, έχουν λυσάξει. Και τα χόρτα, και τα κλαδιά, και να η φωτιά, και να οι δυνάμεις της πυροσβεστικής, και να τα ελικόπτερα, και να τα αεροπλάνα. Δηλαδή γίνεται και μια υπερβολική χρήση των μέσων που έχουμε για να πάνε να σβήσουν μια πορτολιβαδική έκταση, την οποία βέβαια τη δηλώνουν ως δασική έκταση, με αυτόν τον τρόπο που σκόνουν με τα στρέμματα που καίγονται, πιο πολλά στρέμματα καίγονται, τα δηλώνουμε βασικά. Και επίσης τρομοκρατούμε τους πολίτες για να πάνε να εφαρμόσουν τον κανονισμό, αυτόν τον απίθανο κανονισμό που μας έχουν φέτος επιβάλει με έναν πάρα πολύ, να μην χρησιμοποιήσω τη λέξη που αρχίζει από αυτή, τρόπο, για να καθαρίσουμε τα χωράφια μας. Εδώ λοιπόν έρχομαι πρακτικά στο θέμα της συζήτησης που έχουμε τώρα, όπου καλούμαστε να υπερασπίσουμε ο κάθε ένας από εμάς από μόνος του το θάμνο του, το δέντρο του, το φράχτη του, το κοτέτσι του, τα ξύλα του, έτσι, γιατί σύμφωνα με αυτόν τον κανονισμό τα ξύλα που έχεις δανειάσει κάτω από το υπόστεγό σου για το χειμώνα, γιατί τώρα ήδη από σήμερα, ας πούμε, άκουγα στο Χωριάτι, αρχίζουν και αγοράζουν ξύλα οι άνθρωποι, καλοκαίρι τα αγοράζουν τα ξύλα. Τα ξύλα που δανειάζεις κάτω στο σπίτι σου.